Hear Me Out Cake, League of Legends Edition, Part 2. Το ζητήσατε, πείτε μας κάτω στα comments ό,τι θα κάνουμε. Η πρώτη επιλογή είναι ο Tam Kedge. Με αυτή τη γλώσσα, φίλε, δεν μπλέκεις. Δεν μπλέκεις καθόλου. Δικιά μου πρώτη επιλογή είναι ο Jax. Σε ρωτώ τα ανήλικα, ρε μαλάκα. Μου βάλεις 5 στο πρώτο επεισόδιο. Ο Jax. Δικιά μου επιλογή που το μόνο που το βάζω Hear Me Out είναι γιατί το μισεί όλος ο κόσμος και πρέπει να βάλουμε κάτι. Είναι ο Timo. Δηλαδή, μόνο για το μίσος, ρε φίλε. Δεύτερη μου επιλογή, το οποίο είναι απλά ένα human word για μένα. Είναι ο Άιβερ. Ο παππούς Άιβερ. Τον έβαλε στον Άιβερ, μαλάκα. Δικό μου Hear Me Out και όποιος ξέρει, ξέρει. Η Evelyn. Θα τη δείξω, αλλά δεν μπλέξεις. Δεν μπλέξεις, Evelyn. Αδερφέ, δεν μπλέξεις, Evelyn. Τρίτη μου επιλογή είναι η Λισάνδρα. Τι λύση, θα σου κάνει το πουλί, ρε μαλάκα, πάγω τέτοιο το κάνει. Πάμε το κάνει. Εγώ δικά μου επιλογή, πολύ controversy Αμερικούς. Η Σιβάνα, φίλε. Η Σιβάνα, φίλε, δεν σε πότε βάλω. Επόμενη μου επιλογή. Λοιπόν, τελευταία μου επιλογή και please redeem me, like, καλύψτε με στα σχόλια, δεν θα ακούσω τίποτα. Η Yumi. Μιαου. Μιαου. Βοήθεια. Κρίτζαρα την Πάρτε τρύπα με από μου, αυτόν ρε βοήθεια. μαλάκα. Πάρτε με από αυτόν. Κρίτζαρα την τρύπα μου. Αυτό κόψε το, κόψε, μοντέζ, κόψε. Τελευταία μου επιλογή είναι ο Μούντο, φίλε. Ο Dr. Mundo. Γιατί έβαλες Dr. Mundo, ρε μαλάκα. Κοίτα, Γιατί φίλε τρελός. έχεις βάλει Jack Ivern Mundo, ρε. Άντε, Λισάντρα και Κασοπία στο δίνω. Στο δίνω! Ωραία. Mundo και Ivern και Jack και τι έβαλες. Πες μου εγώ τι περίεργο έχω βάλει σε αυτό το Hear Me Out.